Εκατοντάδες βγήκαν στους δρόμους της Μαδρίτης για να γιορτάσουν το ΛΟΑΤΚΙ Pride. Λόγω της πανδημίας δεν υπήρχαν άρματα στη φετινή παρέλαση και η συμμετοχή ήταν περιορισμένη. Στην εκδήλωση φέτος στην Ισπανία κυριαρχεί ο νέος νόμος για τα τρανς άτομα που αναμένεται να έρθει προς ψήφιση στο Ισπανικό Κοινοβούλιο μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Δεν υπήρξαν άρματα, αλλά δεν πειράζει. Αυτό που έχει σημασία είναι να το γιορτάσουμε και οι άνθρωποι να συνειδητοποιήσουν ότι δεν συμβαίνει τίποτε και ότι δεν κάνουμε κακό σε κανένα. Το αμφιλεγόμενο νομοσχέδιο θα επιτρέπει σε ένα άτομο ηλικίας 16 ετών και άνω να αλλάζει το όνομα και το φίλο του στο Μητρό των Πολιτών μόνο βάσει μιας δήλωσης, χωρίς να απαιτείται ιατρικός έλεγχος. Το κείμενο του νομοσχεδίου, στο οποίο αντιτίθενται έντονα τα κόμματα της δεξιάς, αναγνωρίζει και τα μη διαδικά άτομα.